Μάνασκρου. Μάνασκρου το τραπέζι. Μάνασκρου το τραπέζι, βάλτε. Μισό λεπτό να κάνει πάση. Μάνασκρου το τραπέζι, πάμε. Το τραπέζι γιατί παίζω ακόμα. Μάνασκρου, πάμε. Μάνασκρου, άντε γερά. Άντε πάμε ρε, έτσι, αυτά είναι γούστα. Έτσι παίζετε το Magic. Θα τα στείλω στον Γρηγόρη αυτά και τα γουστάρω. Γιατί έπαιξε στον Παναγιά μου! Τι έπαιξε. Γιατί είναι Μάνασκρου. Τον έβαλα γιατί είναι Μάνασκρου. Να το. Εντάξει. Γράφει κάμερα. Ωραία, αυτή είναι η πρώτη εγγραφή. Ναι. Ποιος γράφεται? Πρώτη εγγραφή είναι ο Χρήστος. Ο Χρήστος. Τέρμι. Και το σφινάκι. Το σφινοπότηρο και το Μάνασκρου. Περνάς. Είσαι. Και το χαρτί για τα. Κάντε με αυτό το χαρτί για τις κάρτες που έχουν πολύ ψηλά γράμματα. Έλα, δεύτερη εγγραφή. Ο Ηλίας. Θα πάει για FIFA. Εγώ νόμιζα να πάει για FIFA. Σαν τα πεντέκ με εμάς. Έλα, Τα πήρα τα λεφτά. Παίρνω τα λεφτά, τα βάζω εδώ. Ένα λεπτό, περίμενε να δώσω του ανθρώπου τα πράγματα του. Τι άλλη γραφή από εδώ, παντού εγγραφές. Ναι, θα κάνω βιντεάκι. Ηλία, πώς νιώθεις? Πώς νιώθεις? Έτοιμος. Καλή φάση, γουστάρω. Ήθελα να γράψω ένα μέσο για τις κάμερες, αλλά δεν προλάβαινα. Ω γαμώτο. Κάποιος προσπαθεί με μανία να γραφτεί. Καλή φάση. Όχι, η μουσική είναι γαμάτη. 1, 2, 3, τέλεια. Νίκος. Εδώ έχουμε και Ζαφούλη. Ωραία. Και Ευθύμη, κατευθείαν από την κόρτα. Ευθύμη, πες μας δύο λόγια για τη Winspread Visions που θα παίξουμε σήμερα. Μόνο δύο, δεν αρκούν δύο λόγια να πω. Ένα σου λέω. 500 χιλιόμετρα για να έρθω και να βγάλουμε γούστα εδώ πέρα όλοι μαζί. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Είσαι φοβερός. Τι ελπίζω θα γίνει σήμερα? Πρώτα απ' όλα θα περάσουμε πάρα πολύ καλά. Έχει πιώμα, έχει ωραία ατμόσφαιρα. Τα παιδιά εδώ πέρα είναι όλα πολύ έτσι. Πώς το λένε. Εγώ πάω στοίχημα ότι θα βγω τελευταίος. Ωραία, σου εύχομαι καλή επιτυχία σε αυτό. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Τι να πω. Πες Κώστα, πώς βλέπεις τα πράγματα? Τώρα γραφτήκαμε, δεν έχουμε τραφτάρει τίποτα ακόμα. Ελπίζω να παίξω με τον εαυτό μου και να πάνε όλα καλά. Ωραία, σου εύχομαι στο καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ. Έλα εδώ, γραφτήκες. Ο μεγάλος Θεό. Δεν γράφτηκα ακόμα. Αντιπροσωπεύεις τη Winspread Visions με δύο κάρτες. Ναι, Με ένα instant και ένα creature. ωραία. Ποια από τις δύο σ' αρέσει περισσότερο? Μ' αρέσει πιο πολύ το creature και το όνομα και αυτά που κάνει. Και η εικόνα που χρησιμοποίησες γιατί μ' αρέσει και ο άλλο κάρτα από την Castlevania. Οπότε ναι, το creature μ' αρέσει. Πιστεύεις ότι θα καταφέρεις να βγεις τελευταίος? Λίγο δύσκολο, αλλά θα προσπαθήσω με όλες τις δυνάμεις μου να κατακτήσω την τελευταία θέση. Σου εύχομαι στο καλύτερο. Ευχαριστώ πολύ. Έλα. Θα γράψω set review να ξέρεις. Ορίστε. Θα γράψω set review. Ναι, τι θα πεις? Set review, την first pick, την ετέχεια, την επόμενη, τι όχι. Σοβαρά μιλάς. Θα το κάνω αυτό στο βράδυ, αλλά δεν Το προλάβω. κάνεις. Πες δύο λόγια, πώς βλέπεις τα πράγματα? Τέλεια, υπέροχα. Ό,τι καλύτερο. Έχεις δει το spoiler καθόλου? Αν έχω δει, εγώ σου ανάλυση θα γράψω. Σοβαρά μιλάς, είσαι φοβερός. Έχω δει όλα τα spoiler. Πιστεύεις ότι πάλι θα βγεις πρώτος? Κοίτα, νομίζω ότι έχω αρκετή τεχνική γνώση. Είσαι απίστευτος, είδες το spoiler και είναι έτοιμος. Θα τους σπάσω στο κεφάλι. Μάχη μου. Ηλίας για πάντα. Respect. Έχουμε τη γυναικεία παρουσία εδώ πέρα, δίνει άλλη νότα. Ωραία, πούστη. Γαύλα. Για πες, αυτό θα το κόψω. Για πες, Αλεξάνδρα, γραφτήκες, θα παίξεις? Περιμένω να δω αυτή την θέση. Εσύ πρέπει να παίξεις οπωσδήποτε. Είμαι έσω έτοιμη και περιμένω. Πρέπει να παίξεις, όχι πρέπει να Κάποιος γραφτείς. πρέπει να βγει τελευταίος. Δεν μπορεί να μην υπάρχει παρουσία στο παιχνίδι. Ας μην μπει κάποιος άλλος. Θέλω να παίξεις. Γράψε. Πάνε γράψε. Χρόνια πολλά λοιπόν. Έχουμε και τον εορταζόμενο εδώ πέρα. Πάρε την κούτα. Πάρε την κούτα να βγεις μια φωτογραφία με την κούτα. Πάρε μια κούτα. Γιατί? Πάρε την ώρα την κούτα. Πάρε μια κούτα. Δεν θέλω να με κάνετε τάκι που περνάω. Δεν θα σε κάνουμε, εντάξει. You τι έδωσε? Cast ήθελα να γράψω. Εντάξει, τέτοια ψιλοπράγματα. Συγχωρέστε τα ρε παιδί μου. Όχι, εγώ νόμιζα είναι κάποιο μεκάνικ. Όχι, τόσα rulings εντάξει. Γενικά όλες τις κάρτες καταλαβαίνονται. Ναι. Άμα έχουμε κανένα μπέρδεμα και θα έχω κάνει κανένα λαδάκι, θα
το βρούμε εκεί που το... Γιώργο, έχουμε Γιώργο Ζαχούλη εδώ πέρα. Γιώργο, είμαστε πολύ χαρούμενοι που είσαι εδώ. Είσαι ο πρώτος άνθρωπος που κέρδισε στο μάτσι. Πώς θα νιώσεις γι' αυτό, ναι. Επίσημα, ναι. Δείξε μου τα λεφτά πρώτα. Τι είπες να κάνεις αυτή τη στιγμή? Πάω να γραφτώ στο μοναδικό draft που κάνουν Whisper Vision. Και εδώ με τον Χώστερ. Θα τα γεμίζουμε. Όχι, θα τα γεμίσω αργότερα. Προκαταβολικά. Μπορείς αν θες να χτυπήσεις σφινάκι, υπάρχει ήδη βότκα εκεί. Α, ναι. Αυτό μπορεί να το κάνει. Όποιος θέλει μπορεί να το κάνει. Η Αλεξάνδρα γράφει, για πες. Γράφτηκα, θα το κάνω. Θα πιω. Ναι, πώς νιώθεις? Συγκινημένη και αγχωμένη, πρέπει να πάμε καλά στο draft. Πιστεύεις ότι θα Θα τα καταφέρω? Όχι, φυσικά ποτέ δεν τα καταφέρω. θες να μπορέσεις να παίξεις με την κάρτα σου? Αυτό θα ήταν υπέροχο. Και θέλω και τον Guardian μου. Ποια προτιμάς, τη Βυζάρα ή αυτή που ποτέ δεν γεννήθηκε? Νομίζω ότι αυτή που δεν γεννήθηκε ποτέ ταιριάζει καλύτερα με το Guardian. Θα είναι καλύτερη στο τέλος. Οκ, καλή επιτυχία. Μαλάκα, γιατί ο Ζαχούλης γράφτηκε. Μεγάλη στιγμή για την ανθρωπότητα. Εδώ ο μεγάλος δικαστής υπογράφει. Όχι. Ωραία, Τζορς, πολύ χάρηκα τώρα, εντάξει. Ανεβείτε πάνω και έχουμε με τα πόδια. Ωραία, ξεκινάμε. Πρώτο πικ στο Yes! Είναι φοβερό! Let's get ready to rumble. Yeah! Τι να κάνουμε? Let's get ready to rumble. WWE. Rumble. Έχουμε δει ποτέ. Rumble. Oh no. Ο δικαστής υπογράφει εδώ. Ποιος δικαστής? Αυτός, ο μεγάλος δικαστής. Ο εφευρέτης του All Night. Φλίκα, έλα μέσα. Λίγα, μέσα είπα. Ωραία το μαλάκα. Πάμε! Τι γράφει? Άνσε. Άνσε boys. Μια δεν εγώ μάλλον του πάω. Έχουμε. Θα με έχουμε κατέβει. Όχι, λοιπόν, τραπέζι ένα, σηκωθείτε, σηκωθείτε. Λεωνίδας δίπλα. Τον Νίκο Σιρική. Και αυτός θέλει μπλε. Κώστας Τουρούλης. Όχι, εγώ δεν θέλω πιέρο. Σε ευχαριστώ που με έβαλες λίγο γέννη εδώ και είμαι... Αλλιώς δεν. Θα ανοίγουμε και τα τρία. Δες και πώς θα τα μοιράσω. Δεν θέλω πιέρο. Έλα, Γιώλα, ρε. Τι. Δείξε μας εδώ. Βόμβα. Αλεξάνδρα. Πώς άνοιξε Πασχάλη. Πασχάλη, από εδώ την κρατάω Πασχάλη, έτσι. Ω φίλε, πάρτε αυτή την κάρτα, πάρτε, μην το σκέφτεσαι και εδώ. Καλή τράβα και από εδώ. Τι κάνουμε. Εδώ τι είχατε, τι έριξατε, δείξε. Βυζάρα. Κάτσε φωτογραφία με τη Βυζάρα. Και δίνουμε αριστερά στο booster. Ναι, ρε φίλε. Ό,τι πικάρει και το τρόπο καλά. Τζόρτζ. Δεν κακό, τόσο αθλητής. Προς τα αριστερά μείνουμε έτσι. Μια πικάρει εδώ, ρε. Άλλος άνοιξε Άννα. Ποιος? Νάνα. Τι να φέρουμε. Το σεξι μωρό. Ωρε φίλε. Δείξε. Εγώ είμαι στα δύο. Τι άνοιξε, δείξε μου. Θέλω να παίξω Διάφορα πράγματα. Έχει ένα εξαιρετικό ενδιαφέρον εδώ. Είναι πώς είναι το Δεν είναι στα χρώματα μόνο. Ναι, αλλά έχει και μάνα σκούρα. το 7 το τυχερό. Μπορεί να παιχτεί μάνα σκούρα και να έχεις ένα mountain. Μαλακία. Force of Will. Έφτασε Force of Will, ρε. Force of Will, ναι. Υπάρχει και Force of Will. Οκ, για δείξε μας εδώ πέρα τι έχεις. Είναι ένα μαρτού deck, ψιλο άγκρο, Ναι, μην το πεις ξανά. όχι. Και μέσα έχουμε αυτό. Η υπόσχεση του Sticks, μάλιστα.
την Αλεξάνδρα. Τη Βυζάρα. Κλασικά. Είναι χάκελο. Και έναν του Χέντο Ντράγκο. Μωρέ, του Χέντο Ντράγκο. Είναι ο δικέφαλος μιας και είμαστε και στην Τούμπα. Ωραία. Άντε καλή επιτυχία σου ευχόμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά. Ωρε μαλάκα! Πόπο Χριστέ! Σπουτάνασε εκεί. Δεν μπορούσα να απλώσω περισσότερο. Θα τα μαζέψουμε όλοι μαζί, αλλά μετά. Ξέρεις τι έγινε. Μαλάκα, και πώς θα περπατάω, εγώ πάνω στις κάρτες. Οκ. Έλα βγάλε. Έχουμε μάνα σκρου. Το πρώτο μάνα σκρου. Ποιος? Εδώ, ο Στάθης μάνα σκρου. Βάλε στο καπάκι. Βάλε βότκα. Όχι όσο πάνω, Εγώ ήδη έχω ξεκινήσει το μάσκο. Ναι, εννοείται. Μια χαρά. Πάμε, μάνα σκρου. Έλα. Ζάρας πρόβλης. Ναι, άστα. Είναι ο Ρούλινγκς. Εδώ λέει το data point. Πάρε αυτό και διάβασε το. Για να είσαι άνετος. Ενώ για το ruling, το data point είναι μόνο για τον opponent ή μπορεί και creature. Όχι, opponent. Μόνο target opponent κάνεις. Με αυτόν. Αν χάσεις το flip, ο opponent θα διαλέξει ένα δικό σου creature και τα 4 damage θα τα φάει εκείνο. Εκεί πέρα ο Ζαχούλης έχει μπλέξει άσχημα. Αρρώστια είναι αυτή, ρε μαλάκα. Κάθε καιρό που κλέβει ένα κρίζο. Δεν είναι και τόσο εύκολο. Είναι αρρώστια όμως, ναι. Πόσο πανεύκολο είναι. Τι είναι, ούτε μπύρα δεν θα του πάρει γιατί. Θέλει 2 μπλε και χ. Ψυχή έπρεπε να γράφει και ένα μπλε. Όταν κάνω combat Γάμισε τα. Δηλαδή 3 θέλει. Γκάμπλα. Δώσ' μου το πουλάκι σου! Δώσ' μου το πουλάκι σου! Δώσ' τον Elysium. Δώσ' μου το πουλάκι σου! Όχι, όχι, μην κολώνεις. Δεν έχεις τις θέσεις να σε ξέρει. Τι έχουμε εδώ? Game 2 δεν είναι πια. Game 2. Τι να κάνεις. Του σπάς τα μούτρα. Με τι? Πάρε 2. Με αυτό και τον ταξιάρχη. Ω, 18. Alright, εδώ τι έχουμε? Εκεί πέρα πέφτει τρελό ξύλο. Σοβαρά. Κάποιοι είναι άσχημα μπλεγμένοι. Είναι όντως άσχημα μπλεγμένοι. Εκεί που πιστεύαν ότι τα έχουν όλα, ξαφνικά βρέθηκαν να μην έχουν τίποτα. Καούνι! Εδώ τι έχουμε? Μόνο με λετσέλε. Όχι μαλάκα. Ο κόλοσος από τα χαλίφθηνα βουνά. Νάτος. Κάποιος με τον μπλοκάρει. Ποιος μαλάκας με τον μπλοκάρει? Έχει και τράμπελ αυτό το πράγμα. Έτσι κατά, πώς το κάσταρες αυτό ρε μαλάκα? Του τα έξω από τα δόντια. Play for the win. Γαμίσου δηλαδή. Ναι αγόρι μου, φώναξε. Βρίστονα. Δεν ξέρουμε και αυτή. Πόσα μάνα σκορ έχεις κάνει? 2 με. Ένα και ένα σπινάκι σκέτο. Και πόσα φινάλια έχεις πει γενικά? Κάπου στα 6. Πώς νιώθεις? Τι κλέβουν. Μια χαρά γιατί. Τι κλαίω. Μια χαρά. Τι κάνει, τι είναι αυτό? Όχι, πρώτα αυτό. Πάμε στα 5. Έλα. Τι κάνεις εδώ? Flip coin, flip, έλα. Γιατί το κάνεις αυτό? Ωραία, γουστάρεις, flip a coin για να ρίξεις 4 στο πάνω σου. Άστο να ρίξει, να το δείξει κάμερα. Πάμε, flip a coin, τι θα ρίξεις? Γράμματα! Ναι! 4 τάμας πάνω μου. Πάλι επιτέλους. Έριξε 4 τάμας στον αντίπαλο, στο μισητό αντίπαλο. Πάλι, μπορώ. Αυτές οι πανίσχυρους plays Το walker. τσάντα πώς το κάσταρες? Με μάνασκρου. Τι είναι αυτή η ιδέα? Μπαίνει τώρα. Μπαίνει. Η θεία. Ωραία. Δίπλα, τι γίνεται, πάμε δίπλα. Ο Στάθης με τον Κώστα. Έλα, ποιο Κώστα. Ναι. Ο Γιώργος με... Ο Γιώργος. Κάτσε άστο στο τέλος. Η Αλεξάνδρα με τον Κώστα. Όλοι με τον Κώστα. Ο Ηλίας με τον Χρήστο. Όχι με τον Κώστα. Ναι. Κάρτης εσύ να έρθει. Ο Λεωνίδας με τον Νίκο. Τι, αυτός εδώ. Εσύ. Έλα κάτω. Πόσους κύριους παίζουμε καούνι? 3. Και το τελικό μετά? Ναι, τα 2 τραπέζια. Άρα 4. Ναι, καλά, δεν γουστάρετε. Δεν φτάνει. Αυτό είναι. Το ένα είστε εκεί, δεν σας αρέσει δεν Ναι, ο άλλος γιατί σηκώθηκε. Αυτό θα τα σκουπίσει όλα. Εγώ σου έχω πηδήξει. Σε μια φορά. Δεν μ' άρεσε τα αγόρια, προτιμώ τις γυναίκες. Μία μάνα end the turn. Α, φίλε, το You ultimate. can't lose the game. Αυτό άμα περάσει είναι αυτά. κόμμα damage. Τον έχω γλεντήσει σε όλο το game, τον έχω αφήσει στο 0. 0 life, Αντρίκη. Έπαιζε Platinum Theo όμως. Platinum Theo. Κέρδισες ένα παιχνίδι. Σίγουρα Γίνεται 0-2 ή πεθαίνει. Άμα δεν κάνω.
Κάστα ρε Βυζάρα. Στα 6. Λοιπόν, δεν μπορεί να μου κάνει damage αυτή εδώ η παπαριά σου μέχρι το επόμενο upkeep. Fling τα Warrior, δεν έχω Warrior. Ξεκινάμε από εδώ, έχεις τη Βυζάρα με 3 counters. Πώς απασχολεί τα γιατί τα στέλνει. Για να τσιμπήσεις 7. Αλλά έχουν μόνο στα Warrior. Πώς νιώθεις με τη Βυζάρα στο πλευρό σου? Απίστευτο. Δεν έχω ξαναισταθεί καλύτερα. Δεν πάω στα έτσι. Πώς νιώθεις με τη Βυζάρα απέναντι σου? Άσχημα. Αυτό όχι, αυτό την τριάρα του. Πώς είναι αυτό? 3-2. Μόνο με αυτό εδώ. Μόνο με ποιο, δείξε μας. Μόνο με το ζά. Να, ορίστε. Πουλί πάλι. Πουλί. Μόνο πουλί. Κάτσε να δεις την τελεία. Αν κάνω αυτό μπορώ να το σκοτώσω. Έχει πέσει φεράξι ανόξης. Τι έχει παίξει αυτό. Ο Κρόσης. Κάποιος είπε Κρόσης εδώ. Τώρα, Μάνα Σκρού έπαιξες προηγουμένως. Πες μας πώς νιώθεις. Έλα ρε. Έχω τέλεια. Νιώθω εκπληκτικά. Τι κάσταρες με Μάνα Σκρού? Αυτή εδώ την υπέραντη καρτάρα. Η τελευταία λέξη. Τελευταία λέξη. Δεν ξέρω ποιο είναι το τυπάκι που απεικονίζεται, αλλά είναι γαμάτος. Νομίζω ότι είσαι εσύ. Για ψάξε λίγο. Το κάσταρες πολλές φορές με Μάνα Σκρού. Τις δυνατές σου κάρτες βασικά. Θέλουμε να δούμε τις πιο δυνατές σου κάρτες. Μάλλον δεν έχω θέλει. Πώς λέγεται αυτή η κάρτα? Unleashed Cruelty. Και είναι Unleashed Cruelty, Ξαναμιλήσεις. Στάθη, πώς νιώθεις που είσαι στο τελικό του Whispered Visions εδώ στο Digital Fantasy Θεσσαλονίκη? Κάφρος. Θα αντιμετωπίσεις την Αλεξάνδρα. Πώς νιώθεις που θα έχεις μια γυναίκα απέναντί σου? Τέτοια γυναίκα. Γεμάτος willpower. Αγόρι μου, μπράβο. Σου εύχομαι τα καλύτερα. Alright, ευχαριστούμε. Αλεξάνδρα, Παρακαλώ. είσαι στο τελικό του Whispered Visions. Είμαι. Θα αντιμετωπίσεις το Στάθη, αυτόν τον τεράστιο άνθρωπο. Γελάει. Μου έρχεται VVF, κάπως έτσι είναι στο πώς νιώθεις? Είπαμε, νιώθω αγχωμένη, πάμε να παίξουμε το game να τελειώνουμε. Πάμε. Μια παρατήρηση. Πάμε. Ήπια μόνο βότκα. Δεν έχει περίτσα. Γιατί εγώ